Το πρώτο αστέρι για σήμερα. Είχε ένα μικρό ατύχημα, οπότε περνάμε κατευθείαν στο δεύτερο. Άγκρι. Καθίστε παρακαλώ. Πέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά σας? Λάκης Τζιράς. Δηλαδή Τζιράς είναι το ψευδόνυμο. Το κανονικό μου όνομα είναι Χατζη Γεωργακόπουλο Κωνσταντίνο Μανολάκης. Δηλαδή αυτό λέει ταυτότητα. Αλλά μπορείς κυρά μου να κάνεις καριέρα με αυτό το όνομα. Αφού να φανταστείς δεν με παίρνανε στα μαγαζά επειδή είστε χώρα και το όνομά μου στη Μαρκίζα. Ενώ τώρα σαν Τζιράς σας παίρνουνε. Όχι, αλλά τότε είχα μια δικαιολογία. Ε, ναι, αλλά Τζιράς, γιατί δεν βάζατε ένα ψευδόνυμο που να θυμίζει τον τόπο καταγωγής σας, ας πούμε. Γιατί είμαι από την Αντίπαρο, πώς να το έκανα Αντιπάριος, να νομίζω ότι κάνω αντίπραξη στον Πάριο, δεν είναι σωστό, δεν είναι σωστό. Το λοιπόν, κύριε Απολύμνια, εγώ ήρθα εδώ μετά από πολλά τηλεφωνήματα που δέχτηκα να σας κάνω. Με πιέζανε δική μου, πήγαινε ρε μαλάκα στην εκπομπή, τι έχεις να χάσεις. Ήρθα το λοιπόν εδώ να σας ερμηνεύσω ένα τραγούδι δικό μου σε στίχους του Λευτέρη Παπαδόπουλου και μουσική του Μίμη Πλέσσα. Συγκεκριμένα το έγραψα το Γενάρη του 76 σε μια κασέτα. Χρωμίου? Όχι, τότε ήταν της μόδας οι ασπρόμαυρες. Πλάκα κάνω. Μάλιστα. Και ποιο τραγούδι θα ερμηνεύσετε? Το άγαλμα. Το άγαλμα? Γιατί σε χαλάει. Μάλιστα, για να δώσω έμφαση στο τραγούδι θα το παρουσιάσω σαν βίντεο κλιπ. Έχω φέρει μαζί μου το φίλο μου τον Μένιο, ο οποίος είναι μαρμαράς και ήρθε κατευθείαν από τη δουλειά για να συνδράμει στην επιτυχία μου. Μένιο, είσαι έτοιμος? Πάμε. Και κάτι φορήσω. Τη μικρή την πλατεία που σε γνωρίζω. Κάποιο αγάλμα που μη δε με θυμηθήκε. Και το πόνο μου να ακούσει δεν αρνηθήκε. Κάποιο αγάλμα που μη δε με θυμηθήκε και το πόνο μου να ακούσει δεν αρνηθήκε. Του πάγια το